Καλησπέρα σε όλους. Είμαι ο Αλέξανδρος Μικήτας, πολιτικός μηχανικός, νομοστατικός, ιδρυτής της Torsion Structural Engineering. Και απόψε θα μιλήσουμε για τη φωτορεαλιστική απεικόνηση και τη σημασία της στατικής μελέτης στο σχεδιασμό ξενοδοχείου. Αρχικά θα δούμε ένα βασικό μοχλό πώλησης για την αρχιτεκτονική, που συνήθως είναι τα φωτορεαλιστικά σχέδια ή αλλιώς renders. Θα δούμε ένα συσχετισμό της στατικής με την αρχιτεκτονική, μια μεθοδολογία για τη συσχέτιση αυτή που έχουμε αναπτύξει, η οποία ονομάζεται συνεπαγωγή. Θα δούμε τι σημαίνει το early stage design, τι σημαίνει το risk assessment σε ό,τι έχει να κάνει με τις κτηριακές υποδομές και θα δούμε και κάποια case studies της εταιρείας μας και κάποια συμπεράσματα. Αρχικά, λοιπόν, όταν ξεκινά ένα έργο από πολύ παλιά, ο βασικός τρόπος για να πουλήσει ο αρχιτέκτονας εντός εισαγωγικών στον πελάτη του ένα κτίριο ήταν τα σκίτσα, τα απλά σκίτσα. Εν συνεχεία ήρθαν τα δυσδιάστατα σχέδια κατόψεων, όπως ενδεχομένως όλοι ξέρετε, σχέδια όψεων, σχέδια τομών, σε 2 διαστάσεις πάντα. Στη συνέχεια μπήκαν 3 διαστάσεις, πολύ γρήγορα, και πολύ γρήγορα μετά από αυτό μπήκαν και τα φωτορεαλιστικά σχέδια ή αλλιώς renders. Όσο εξελισσόταν η τεχνολογία, αυτό αναπτυσσόταν όλο και περισσότερο και έχουμε φτάσει στο σήμερα, όπου μιλάμε για virtual και για augmented reality, που επίσης είναι μια πραγματικότητα στην σημερινή εποχή των αρχιτεκτόνων. Συσχετίζοντας όμως το αντικείμενο του αρχιτέκτονα μηχανικού με του πολιτικού μηχανικού, πολλοί και από πάντα και ενδεχομένως και από τις σχολές αυτό τονίζεται πολύ, κακώς κατά τη γνώμη μας, υπάρχει μια, ας το πούμε, αντιπαλότητα μεταξύ των δύο ειδικοτήτων, ένα yin και yang, ο αρχιτέκτονας και ο πολιτικός μηχανικός, ειδικά ο στατικός. Αυτό εμείς πιστεύουμε ότι δεν πρέπει να ισχύει και όχι μόνο αυτό, ότι πρέπει να είμαστε πάντα δίπλα στον αρχιτέκτονα για να ικανοποιούμε την αρχιτεκτονική του και να μπορεί να την κάνει πραγματικότητα και όχι σίγουρα απέναντί του. Γι' αυτό το λόγο έχουμε και κάνει και ένα παράλληλο, ας το πούμε έτσι, με την πυραμίδα του Μάσλοου, όπου στην κορυφή, στο επίπεδο του εδάφους, βρίσκεται πάντα η αρχιτεκτονική, γιατί αυτή σε ό,τι έχει να κάνει με τις κτηριακές υποδομές είναι αυτό που φαίνεται και αυτό που νιώθει και αυτό που βιώνει ο κάθε χρήστης, ο κάθε πελάτης. Σε αυτό όμως υποστηρικτικά είναι το δικό μας αντικείμενο, το αντικείμενο των στατικών μελετών, το οποίο υποστηρίζει την αρχιτεκτονική και μπορεί να την κάνει πραγματικότητα. Και πάνω από αυτά, βέβαια, είναι συμπληρωματικά και θεωρούμε εξίσου σημαντικά η μηχανολογία και το interior design. Έρχεται λοιπόν η εποχή όπου όλα αυτά, όπως ανέφερα και νωρίτερα, πρέπει να, ειδικά το αντικείμενο των στατικών και των αρχιτεκτόνων αλλά και των υπόλοιπων ειδικοτήτων, όλα αυτά να μπορούν να παντρευτούν και να δουλεύουν ταυτόχρονα. Να δουλεύουν ταυτόχρονα και να επικοινωνούν ταυτόχρονα ο καθένας στη δική του ειδικότητα. Και γι' αυτό έχει αναπτυχθεί τα τελευταία χρόνια πάρα πολύ και είναι η πραγματικότητα και στην Ελλάδα η τεχνολογία BIM. Η τεχνολογία BIM σημαίνει Building Information Modeling. Είναι μια τεχνολογία, σύμφωνα με το βασικό τίτλο, ας πούμε, που τον δίνει και οι ιδιώτες, ότι στην πραγματικότητα πρόκειται για τη δημιουργία και διαχείριση της πληροφορίας σε ένα περιβάλλον διαμόρφωσης ενός μοντέλου, μιας ψηφιακής αναπαράστασης δηλαδή, η οποία αναπαριστά την κατασκευή μας, είτε πρόκειται για κτίριο, είτε πρόκειται για υποδομή, από τη φάση της σχεδίασης, από την πρώτη φάση της σχεδίασης, στη φάση της ίδιας της μελέτης, της κατασκευής και βέβαια και της ίδιας της διάρκειας ζωής του έργου. Αν θα θέλαμε να διαλέξουμε τα πιο σημαντικά πλεονεκτήματα, κατά την άποψή μας, είναι καταρχάς ότι επικοινωνούν περισσότερο από ποτέ όλες οι ειδικότητες, αυτοί δηλαδή των αρχιτεκτόνων, των πολιτικών μηχανικών, των μηχανολόγων, των γεωτεχνικών, όλων αυτών που είναι εμπλεκομένων σε ένα έργο, χωρίς να υπάρχει οποιοδήποτε κλάσ μεταξύ τους. Η παρακολούθηση του έργου για πρώτη φορά είναι εφικτή από τη μεριά του πελάτη περισσότερο από ποτέ. Ο πελάτης, παρόλο που μπορεί να μην έχει τεχνικές γνώσεις, μπορεί να καταλάβει και να διαγνώσει τα ενδεχόμενα προβλήματα, γιατί έχει πρόσβαση και αυτός σε ένα common database environment, όπου μπορεί να καταλάβει τι συμβαίνει και χρονοδιαγραμματικά αλλά και τεχνικά. Η σύνδεση της μελέτης με τις φάσεις κατασκευής. Επίσης πολύ σημαντικό, διότι εδώ μπαίνει και το δικό μας αντικείμενο, των στατικών, προκύπτουν πολλά θέματα στην κατασκευή που μπορεί να μην τα έχει πιάσει μια μελέτη και σε αυτή τη φάση μπορεί να επιληθούν. Και βέβαια η παρακολούθηση του ίδιου του έργου κατά την φάση της λειτουργίας του. Έτσι λοιπόν καταλήγουμε σε ένα περιβάλλον το οποίο μπορεί να συνυπάρχει ταυτόχρονα ένα αρχιτεκτονικό μοντέλο,
ένα φωτορεαλιστικό σχέδιο, αν θέλετε, με ένα στατικό μοντέλο. Εδώ, εν προκειμένου, αυτό δεν συμβαίνει. Είναι δύο ξεχωριστά μοντέλα. Στην προκειμένη περίπτωση του έργου πρόκειται για ένα κτηριακό, κατά τα άλλα σύνηθες τα λέγαμε, όμως υπήρχαν διάφορα προβλήματα επικοινωνίας και αλληλουχίας των εργασιών, ακριβώς γι' αυτό το λόγο, ότι υπήρχε η έλλειψη ενός BIM περιβάλλοντος, όπου έπρεπε χειρονακτικά εντός εισαγωγικών να επικοινωνήσουμε εμείς οι στατικοί με τον αρχιτέκτονα και έτσι διέφευγε πολλή πληροφορία. Ήμασταν εδώ που βλέπουμε λοιπόν ένα παράδειγμα ενός σύνθετου κτηριακού έργου, πρόκειται για έναν σταθμό μετρό ουσιαστικά, όπου επικοινωνεί το αρχιτεκτονικό μοντέλο, το αρχιτεκτονικό προσομοίωμα σε BIM περιβάλλον με το στατικό. Αυτό εδώ είναι το στατικό, είναι ένα αναλυτικό μοντέλο, το οποίο έχει τη δυνατότητα μια ταυτόχρονη συνύπαρξη λοιπόν με το αρχιτεκτονικό και μέσα από κάποια add-ons στο συγκεκριμένο λογισμικό μπορούμε να το στείλουμε απευθείας σε ένα άλλο λογισμικό, το οποίο είναι το στατικό λογισμικό, όπου εκεί θα αναλυθεί το κτίριο με τα φορτία του, του συνδυασμού των φορτίων που το καταπονούν, το σεισμό και όλα τα φορτία που υπάρχουν. Και έτσι αυτό θα μπορέσει εν συνεχεία, αφού γίνει η διαστασιολόγηση των βασικών δομικών μελών, που είναι οι κολόνες, οι πλάκες, τα δοκάρια, θα μπορέσει αυτό να γυρίσει πάλι πίσω στο αρχιτεκτονικό μοντέλο, στο αρχιτεκτονικό προσομοίωμα, όπου εκεί θα μπορέσει και ο αρχιτέκτονας αμέσως, πολύ απτά και χειροπιαστά, να καταλάβει τις αλλαγές που έχουν γίνει στο στατικό μοντέλο και να τις ενσωματώσει και στις δικές του μελέτες. Προχωράω στο βασικό που είναι ένα zoom out από όλα αυτά που λέμε, που έχει να κάνει με τον τρόπο συνεργασίας μεταξύ των διαφόρων μελετητών, που είναι σε μεγαλύτερη κλίμακα ακόμα και από την ίδια την εφαρμογή του BIM, που κατά την άποψή μας το έχουμε δημιουργήσει έτσι ώστε να είναι έτσι αντιληπτό εύκολα, ένα ακρονίμιο, το συνεπαγωγή, όπου το πρώτο συνθετικό είναι η συνεργασία μεταξύ των ειδικοτήτων, το οποίο εξασφαλίζεται μέσω της τεχνολογίας BIM, όπως αναφέραμε νωρίτερα. Είναι η επικοινωνία αρχιτεκτονικής με στατική αλλά και τις άλλες ειδικότητες. Και εδώ, όταν λέμε επικοινωνία, δεν εννοούμε επικοινωνία μεταξύ ανθρώπων, αλλά εννοούμε επικοινωνία μεταξύ των αντικειμένων των μελετών. Δηλαδή, ότι επικοινωνούν τα αρχιτεκτονικά με τα στατικά, με τα μηχανολογικά. Η άγνοια όλων των, αν θέλετε, των παραγόντων, των παραμέτρων που αποτελούν μία μελέτη, είναι το μεγαλύτερο άγχος των μελετητών και ειδικά των αρχιτεκτόνων. Το να μην έχουν ξεχάσει δηλαδή κάποια παράμετρα. Είτε αυτή είναι πολεοδομική, είτε αυτή είναι αρχιτεκτονική, είτε έχει να κάνει με τους πελάτες τους. Άρα λοιπόν και αυτή είναι μια παράμετρος που επηρεάζει πάρα πολύ τις μελέτες τους. Και γη, όταν λέμε γη, εννοούμε όλες τις συνθήκες που έχουν να κάνουν με το περιβάλλον. Είτε γεωτεχνικές, ποιο είναι το υπέδαφος δηλαδή για την κατασκευή, αν έχουν υπόγεια ύδατα, αν είναι κακό το έδαφος, είτε περιβαλλοντικές συνθήκες που επίσης επηρεάζουν πάρα πολύ μια κατασκευή. Τηρώντας αυτά όλα, μπορεί κανείς να πει με ασφάλεια ότι μπορεί να καταλήξει σε εξοικονόμηση τόσο σε κόστος μελετών, όσο σε κόστος κατασκευής και χρόνους μελετών και κατασκευής, ακόμα και πλήθος των ίδιων των δομικών μελών, ώστε να ικανοποιηθεί στο μέγιστο βαθμό η αρχιτεκτονική. Και ερχόμαστε στο early stage design, το οποίο είναι με πολύ απλά λόγια το να μπορεί να μπουν οι μελετητές από το concept μιας μελέτης, για να μπορέσουν και αυτοί να δώσουν το δικό τους input στην μελέτη αυτή. Εδώ βλέπουμε ένα παράδειγμα μιας μελέτης ενός γενικά μάλλον απλού κτηριακού έργου, το οποίο όμως είχε αρκετούς περιορισμούς και ιδιαιτερότητες για εμάς. Είναι για ένα κτηριακό έργο, σύμπλεγμα κτηρίων στο νησί του Ιωνίου, όπου η αρχιτέκτονας εδώ μας έδωσε αρκετά καλή εικόνα με τα renders της, ως προς το πού θέλει να έχει ανοίγματα, πόσο μεγάλα ανοίγματα θέλει να έχει, γενναία ανοίγματα θα λέγαμε, και σε πολλές περιπτώσεις κάποια πράγματα μπορούν να γίνουν, κάποια πράγματα μπορεί να μην μπορούν να γίνουν. Ωστόσο, την πληροφορία και την ουσία της αρχιτεκτονικής μπορούμε να την κατανοήσουμε σαν μελετητές και το απόσταγμα αυτού είναι ένα σχέδιο ξυλοτύπων, το οποίο ονομάζεται ξυλοτυπικό σχέδιο και ουσιαστικά είναι η πρώτη διαδικασία, η πρώτη, αν θέλετε, επικοινωνία του στατικού με τον αρχιτέκτονα, όπου αρχίζει και του λέει τι μπορεί να γίνει, τι δεν μπορεί να γίνει, πού θα τοποθετηθούν οι κολόνες, πού θα τοποθετηθούν τα δοκάρια, τι ανοίγματα θα υπάρχουν και αρχίζει αυτό που λέγαμε και πριν, το yin και το yang μεταξύ μας. Έρχομαι σε ένα άλλο θέμα που επηρεάζει πάρα πολύ τις μελέτες των κτηριακών έργων, που έχει να κάνει με την αξιολόγηση του ρίσκου, την αξιολόγηση του κινδύνου. Ο κίνδυνος και η αξιολόγηση του υπάρχει τόσο στις νέες οικοδομές, όσο και πολύ περισσότερο και στις υφιστάμενες οικοδομές. Όπως βλέπετε στο διάγραμμα αυτό, η πλειοψηφία των κτηρίων που μας περιβάλλουν στον αστικό ιστό είναι υφιστάμενα κτίρια.
1,1 εκατομμύρια κτίρια έχουν σχεδιαστεί και μελετηθεί πριν το 59. 2,5 εκατομμύρια κτίρια ανάμεσα στο 59 και το 84. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι περιβαλλόμαστε και ζούμε σε ένα περιβάλλον το οποίο έχει μάλλον ένα αρκετά γερασμένο ιστό από κτίρια. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν αρκετά κενά σε σχέση με έναν επενδυτή, έναν άνθρωπο ο οποίος θέλει να μπει και να ζήσει μέσα σε ένα κτίριο, το οποίο είναι υφιστάμενο. Το πρόβλημα λοιπόν είναι ότι δεν γνωρίζει από την αρχή την αξία του ακινήτου μετά την αγορά. Τι δηλαδή θα του τραβήξει σε κόστος αυτό το κτίριο αμέσως μόλις το αγοράσει και θέλει να το ανακαινήσει, σε ό,τι έχει να κάνει με τη φέρουσα ικανότητά του. Απευθύνεται λοιπόν, γιατί αυτό είναι μια υπηρεσία την οποία την παρέχουμε, που ονομάζεται STAR, Structural Assessment of Risk. Απευθύνεται αυτή η υπηρεσία σε ιδιοκτήτες ακινήτων κατά κύριο λόγο, σε developers, σε επενδυτές και σε project managers. Και ουσιαστικά προσπαθεί να μεταφράσει την τεχνική γνώση στην εμπορική γλώσσα, σε αξία. Και αυτό που κάνει είναι να αξιολογεί το σεισμικό ρίσκο και τον αντίκτυπο στο τελικό κόστος των επεμβάσεων. Πώς το κάνει? Το κάνει σε δύο βασικές βαθμίδες. Το πρώτο επίπεδο αξιολόγησης, όπου οπτικά ελέγχει κανείς το κτίριο με μια αποτύπωση, μια στατική αποτύπωση όπως λέμε, όπου μετράμε τα δομικά μέλη μιας οικοδομής, καταγράφουμε τις όποιες αποκλίσεις από τις μελέτες και τις όποιες βλάβες μπορεί να υπάρχουν, αξιολογούμε μέσα από μια μεθοδολογία, την οποία μεθοδολογία την αναπτύσσουμε αυτή τη στιγμή σε συνεργασία με το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, και κατόπιν κάνουμε το πρώτο risk assessment. Αν είναι πολύ χαμηλό το αποτέλεσμα του risk assessment, τότε προχωράμε στο δεύτερο επίπεδο, το οποίο είναι ο έλεγχος επάρκειας. Αυτό ίσως είναι πιο γνωστό στους περισσότερους, και η μελέτη των ενισχύσεων του κτηρίου. Και είναι με πολύ απλή βαθμονόμηση, τουλάχιστον σε πρώτο επίπεδο, με αστέρια, για να μπορεί κανείς εύκολα να καταλάβει το ρίσκο που έχει ένα ακίνητο. Αυτή η βαθμονόμηση σε αστέρια έχει βέβαια και αντίκτυπο και σε οικονομικά εύρη, τα οποία δίνουμε στους πελάτες, ώστε να μπορούν να καταλάβουν ένα εύρος τιμών το οποίο θα τους κοστίσει παραπάνω το ακίνητο όταν το αγοράσουν. Για όσους έχετε περάσει από το περίπτερό μας, ήδη υπάρχει στα πλάγια και ένα παιχνίδι εντός εισαγωγικών, όπου ζητάμε από τον κόσμο να κάνει μια βαθμονόμηση σε αυτά τα κτίρια με αστέρια. Και εδώ είναι τα αποτελέσματα αυτής της βαθμονόμησης. Προς έκπληξη πολλών, το πρώτο κτίριο από τα αριστερά έχει την πιο φτωχή βαθμολογία. Ο λόγος είναι, παρόλο που φαινομενικά φαίνεται καινούργο-ανακαινισμένο, με θερμοπροσώψεις κλπ., ειδικά ο πάνω όροφος, δεν ήταν καθόλου έτσι τα πράγματα, ψάχνοντας το περαιτέρω το κτίριο αυτό, διότι κάνοντας τις εργαστηριακές μας μετρήσεις, διαπιστώσαμε ότι υπήρχαν τεράστια ζητήματα στο κτίριο αυτό, ειδικά η σχέση του δεύτερου ορόφου που κατασκευάστηκε σε δεύτερη φάση με τους από κάτω ορόφους. Μάλιστα, βρήκαμε μεγαλύτερα υποστηλώματα σε σχέση με τους από κάτω ορόφους, πράγμα το οποίο δημιουργεί το φαινόμενο του ανεστραμμένου εκκρεμούς, κάτι το πολύ επικίνδυνο για τέτοιου είδους κτίρια. Δεύτερο κτίριο, ίσως να φαίνεται το νουμεράκι, είναι το νούμερο 13. Δεν είναι γι' αυτό το λόγο βαθμολογημένο στο 13, αλλά γιατί είναι ένα κτίριο το οποίο είναι κάποιας ηλικίας, θα γίνουν κάποιες σημαντικές επεμβάσεις και άρα το κόστος το βαθμονόμησε στην κλάση 2. Τρίτο κτίριο είναι ένα κτίριο το οποίο είχε και αυτό κάποιες αρκετές επεμβάσεις, αλλά κυρίως επισκευαστικού χαρακτήρα, και γι' αυτό το λόγο βαθμονομήθηκε σε αυτό. Ήταν μια μετατροπή από κτίριο γραφείων σε κτίριο βραχυχρόνιας μίσθωσης. Και το τελευταίο είχε την υψηλότερη βαθμολογία, δηλαδή το χαμηλότερο ρίσκο, διότι αποφασίστηκε να γίνει ενισχύσεις, και η βαθμονόμηση αυτή είναι μετά τις ενισχύσεις του κτηρίου, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι έχει πολύ καλύτερη απόκριση, γιατί αυτό θα μεταποληθεί. Και ας δούμε και κάποια case studies που έχουν να κάνουν με τον συνδυασμό που είναι και η θεματική σήμερα, με τη συσχέτιση του φωτορεαλιστικού σχεδίου με την δική μας ειδικότητα. Εδώ είναι ένα στέγαστρο, το οποίο βρίσκεται κάπου θα κατασκευαστεί σε μια πόλη του Αμπουντάμπι, μια καινούργια πόλη από αυτές που χτίζουν τις τεράστιες πόλεις που φτιάχνουν, και βλέπουμε τα φωτορεαλιστικά σχέδια των αρχιτεκτόνων. Σε κάτωψη πρόκειται για έναν περίπατο ενός πάρκου, μήκους περίπου 2 χιλιόμετρων, και έχει μια ελεύθερη ροή σαν ποτάμι ο σχεδιασμός, είναι με παραμετρική σχεδίαση από την πλευρά του αρχιτεκτονικού σχεδιασμού. Η έμπνευση των αρχιτεκτόνων ήταν από τα δάση των mangroves, σε ό,τι έχει να κάνει με τις εδράσεις του στεγάστρου αυτού.
Εδώ εμείς, το ζητούμενο το δικό μας ήταν να κάνουμε μία προκοστολόγηση για τη φάση της προκαταρκτικής, της προμελέτης, ούτως ώστε να μπορέσει να εξετάσει και να αξιολογήσει ο πελάτης, που είναι ο τελικός χρήστης, το κράτος δηλαδή της συγκεκριμένης περιοχής, να μπορέσει να αξιολογήσει το κόστος των διάφορων εναλλακτικών. Άρα έπρεπε να παράξουμε μία πληθώρα από διαφορετικά μοντέλα, τα οποία θα κατέληγαν σε κάποιο κόστος. Κοινώς, μετάφραση των φωτορεαλιστικών απεικονίσεων σε κόστη σε σχέση με το στατικό φορέα. Απομονώσαμε λοιπόν, όπως βλέπετε στο τετραγωνάκι αριστερά, μια συγκεκριμένη περιοχή της κατασκευής αυτής και αρχίσαμε μια διαδικασία με διάφορα λογισμικά, όπως το Grasshopper, όπως το Robot, να χτίζουμε διάφορα μοντέλα για να μπορέσουμε να παράξουμε τις διάφορες αυτές εναλλακτικές. Εδώ βλέπουμε μια σύντομη πορεία του workflow, όπου αλλάζαμε το κυματισμό, αλλάζαμε τις αποστάσεις των υποστηλωμάτων και άρα μπορούσαμε παραμετρικά πολύ εύκολα να καταλήγουμε σε διαφορετικές εναλλακτικές στατικού φορέα και άρα σε διαφορετικές ποσότητες χάλιβα ή σκυροδέματος και άρα σε διαφορετικές ποσότητες κόστους. Ο πελάτης, όπως και κάθε πελάτης που σέβεται τον εαυτό του, είδε την πρώτη εναλλακτική και φυσικά είπε ότι ήταν πάρα πολύ ακριβό. Οπότε ξεκίνησε και η δική μας η δουλειά να αρχίζει να έχει νόημα όλο αυτό το παραμετρικό στήσιμο που κάναμε και αρχίσαμε να παράγουμε διαφορετικά cases. Ένα case αρχίζει και γίνεται πιο χωροδικτύωμα το στέγαστρο αυτό, αρχίζει να αλαφραίνει εν ολίγης και άρα να αποτυπώνεται αυτό και στο κόστος. Μειώθηκε και το μήκος του, έγινε πιο οικονομικό. Άρχισε να προσομοιώνει σαν πέργολα η εναλλακτική και μια άλλη εναλλακτική, ακόμα πιο πολύ, πιο οικονομική. Και βέβαια επέλεξε ο πελάτης την πιο οικονομική λύση. Εδώ βλέπουμε το αποτέλεσμα της δικής μας δουλειάς, που είναι ουσιαστικά τα κόστη στα οποία καταλήξαμε, τα κατασκευαστικά, για να μπορέσει να πάρει την απόφασή του με ψυχραιμία ο πελάτης και να κατανοήσει τι είναι αυτό που παίρνει οπτικά και τι είναι αυτό που παίρνει κοστολογικά. Και βέβαια στους αρχιτέκτονες δεν κρατήθηκα και έστειλα ένα μικρό τρόλ ως προς το πώς ξεκινάει μια σχεδίαση και πώς καταλήγει μια σχεδίαση. Ήταν ένα εσωτερικό αστείο. Μια δεύτερη περίπτωση case study είναι το κτίριο που βλέπουμε εδώ, το οποίο βρίσκεται στα νότια προάστια της Αττικής. Γενναία απόφαση σχεδιαστικά, θα λέγαμε, από τον αρχιτέκτονα. Τοποθετήθηκαν κάποιες πισίνες στα μπαλκόνια. Πολύ μεγάλο βάρος για μια τέτοια κατασκευή. Δική μας δουλειά λοιπόν ήταν να ικανοποιήσουμε αυτό το αίτημα του αρχιτέκτονα, το οποίο ήταν επιτακτικό γιατί είχε προποληθεί το κτίριο από τη στιγμή που μπήκαμε εμείς στην συγκεκριμένη μελέτη. Και εκτός αυτής της δυσκολίας υπήρχε και η δυσκολία ότι ήταν μια πολύπλοκης γεωμετρία τα μπαλκόνια, όπως βλέπετε, με διάφορες καμπυλώσεις, όπου εκεί το ικανοποιήσαμε αυτό με τη μελέτη των μεταλλικών κατασκευών. Εδώ βλέπουμε τις ταλαντώσεις του κτηρίου κατά τη φάση της μελέτης μας. Προχωράμε σε ένα κτίριο που είναι μάλλον ιστορικό, θα λέγαμε, γιατί είναι κτίριο μιας εφημερίδας στο κέντρο. Πάλι και εδώ ήταν μελέτη επάρκειας και ενισχύσεων για το συγκεκριμένο κτίριο. Στο κέντρο της Αθήνας, όπως ανέφερα, είχε αρκετές εσοχές το κτίριο αυτό, οπότε είχε αρκετά φυτευτά υποστηλώματα. Πάνω δεξιά βλέπουμε είχε και μια πλάκα στατικώς ανεξάρτητη, γιατί εκεί πάνω ακουμπούσαν τα μηχανήματα τα οποία δημιουργούσαν τις ταλαντώσεις. Κάτω δεξιά βλέπουμε με τις κολόνες αυτές, είναι από κάτω από αυτή την πλάκα, είναι η θεμελίωση αυτής της πλάκας. Η ιδιαιτερότητα εδώ ήταν ότι από τις μηχανολογικές απαιτήσεις έπρεπε να δημιουργηθεί μια τεράστια, γιατί ήταν μετατροπή κτίριου γραφείων σε κτίριο ξενοδοχείων, έπρεπε να δημιουργηθεί μια τεράστια δεξαμενή νερού για πυρόσβεση. Και έτσι αποφασίσαμε αυτή τη συγκεκριμένη διάταξη να την δημιουργήσουμε με τυχώματα και να την εκμεταλλευτούμε σαν δεξαμενή νερού. Εδώ βλέπουμε κάποια σχέδια, κάποια προσομοιώματα, τα στατικά μας μοντέλα. Αυτά που βλέπετε με τα χρώματα είναι πρακτικά οι αστοχίες που υπήρχαν και προέκυπταν κατά τη φάση της μελέτης. Με κόκκινο είναι οι αστοχίες, οπότε αμέσως μπορούσαμε να καταλάβουμε πόσο πολύ έπασχε το κτίριο και πόσο πολύ ανάγκη είχε των ενισχύσεων αυτών. Άλλη περίπτωση κτηρίου στα νότια προάστια επίσης, το οποίο έγινε μετατροπή από κτίριο κατοικίας σε κτίριο γραφείων. Και εδώ υπήρχαν πολλές βλάβες στο κτίριο αυτό
και άρα υπήρχε και η ανάγκη για πολλές σημαντικές ενισχύσεις, ήταν φέρουσας αστικοποίησης. Ωστόσο, εδώ που θέλω να σταθώ για το συγκεκριμένο κτίριο είναι για τη στέγη. Ήταν μεγάλης κρισιμότητας το να μπορέσουμε για κατασκευαστικούς λόγους, για να εξυπηρετήσουμε τον κατασκευαστή, να βγει ότι η στέγη θα πρέπει να αντικατασταθεί πλήρως. Επειδή ανήκει στο Κεντρικό Συμβούλιο των Μνημείων, από το συγκεκριμένο, έπρεπε να μπορούμε να το αποδείξουμε ότι όντως η στέγη αυτή θα πρέπει να αντικατασταθεί και δεν ήταν απλά μια απόφαση, έπρεπε να τεκμηριωθεί. Γι' αυτό το λόγο, επειδή είχε πολλές προσθήκες στην ιστορία του το κτίριο στη στέγη αυτή, έπρεπε να το αποτυπώσουμε με laser scanning, να κάνουμε ένα τρισδιάστατο προσωμείωμα χωρικό, όπως βλέπετε εδώ διάφορες εικόνες του μοντέλου, και κάτω δεξιά είναι με τα χρώματα τα οποία αποδεικνύουν τις αστοχίες της στέγης αυτής υπό τα κανονιστικά φορτία, και άρα έτσι μπορέσαμε να αποδείξουμε ότι η στέγη αυτή έπρεπε να απομακρυνθεί και κατά συνέπεια να γίνουν οι ενισχύσεις με τον τρόπο που βόλευε πάρα πολύ και τον κατασκευαστή. Κλείνοντας, κάποια βασικά συμπεράσματα που ήδη τα είπαμε είναι ότι το early stage design έχει πολύ μεγάλη σημασία, δηλαδή το να μπαίνει ο μελετητής και όλοι οι μελετητές, όχι μόνο ο αρχιτέκτονας, από τα πρώτα στάδια, ακόμα και από ένα concept. Η σειρά concept renders, early stage design και προκοστολόγηση είναι κάτι το οποίο πρέπει να αρχίζουμε να εκπαιδεύουμε τους ιδιοκτήτες και τους κυρίους του έργου να το ζητάνε, γιατί αυτό έχει άμεση σχέση με τη σχεδίαση. Και βέβαια το να μπορούμε και το ότι πρέπει να διεκδικούμε εμείς οι μελετητές να προάγουμε την αρχιτεκτονική μέσα από όλα αυτά που αναφέρουμε, και βέβαια και η τεχνολογία BIM, η οποία υπάρχει εδώ, είναι ήδη εδώ και προχωρά και εξελίσσεται συνεχώς. Ευχαριστώ πολύ.